μικρή, εγώ δηλαδή μόλις βγήκα από το σχολείο, το έβαλα το καβάι. Δεν πήγα ας πούμε Ρόδο, Αθήνα, ξέρω Κρήτη, Πηγάδια, ξέρω, αλλά δεν τα έχω βγάλει. Δεν έμπια στο εξωτερικό να τα βγάλω τα ρούχα. Ονομάζομαι Γιάννης Πρεάρης, είμαι ο υποδηματοποιός της Ολύμπου. Μ' άρεσε από μικρός και ασχολήθηκα με τον πατέρα μου. Είναι μια δουλειά που πρέπει να έχεις μεράκι για να μπορέσεις να τη φτιάξεις, να έχει λεπτομέρειες πάνω της. Είναι κάτι καθαρά παραδοσιακό για το χωριό μας, που ακόμα έχει σωθεί και η ενδυμασία, και βάσει της ενδυμασίας εμείς έχουμε ακόμα και αυτή τη δουλειά. Ο παππούς μου ή ο πατέρας μου ήταν αυτή η δουλειά τους που ακολούθησα και εγώ, ή ο θείοι μου που ήταν και αυτοί εδώ, και αυτοί είχαν δικό τους εργαστήρι και ταυτόχρονα είχαν και το βυρσοδεψίο. Δηλαδή τα δέρματα τα παίρνανε με τρίχα όπως το σφάζανε εδώ και το βάζανε, το ξεπεργαζόντουσαν και γινόταν αυτό το πράγμα. Το ίδιο κάνουμε και εμείς σήμερα. Το δέρμα είναι από κατσίκι, το οποίο το φτιάχνουμε και εδώ πέρα. Είναι με φυσική εξυπεργασία, φτιαγμένο με βόταν από το βουνό, με ασβέστη που φεύγει τρίχα, είναι καθαρά δίχως χημικές ουσίες και όλα αυτά. Αυτό είναι το γυναικείο. Έτσι, και η πατόφλα, το αντρικό. Το αντρικό είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι και αυτό από βακέτα, είναι από μοσχάρι, δέρμα, και πάνω γίνεται από κατσίκι. Αυτό εδώ, ας πούμε, που είναι ένα πιο εργατικό, σε κάθε χρώμα το έχουμε φτιάξει, γίνεται σε όλα τα χρώματα, το μόνο ότι εδώ βάζουμε λάστιχο αυτοκινήτου κάτω. Είναι από το Πιρέλι ή κουτιγία ή όλα αυτά τα λάστιχα που χρησιμοποιούνται από το αυτοκινήτου, και αυτό είναι πιο πολύ για εργασία, είναι για κάποια γυναίκα που θα πάει στο βουνό, για ζώα, για σκάψιμο. Το θέμα είναι ότι αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι το παίρνει ο άλλος και δεν έχει πρόβλημα στο πόδι του. Του λύνουμε το θέμα του παπουτσιού στο πόδι του. Εγώ πρέπει να κάνω αυτό. Έχω κάνει αποτύπωση και πρέπει να αναφέρω τη φόρμα, το καλαπόδι που λέμε, να το προσαρμόσω σε αυτό το πόδι. Όπως εδώ, ας πούμε, που έχουμε πάρει για μια Γερμανίδα η οποία έχει πρόβλημα στο πόδι της και το φτιάξαμε αυτό στο πόδι της. Μια κυρία, ας πούμε, μας ζήτησε να έχει οπωσδήποτε στο ένα με ελάστιχο, όπως σας έδειξα λίγο πριν, το αυτοκίνητο, και μας λέει ότι στο ένα θέλω να μου γράφει Πιρέλι και στο άλλο να γράφει Goodyear. Αυτό θα πάει στην Αυστρία. Στην Αυστρία θα πάει αυτό, και ήταν ένα από τα πιο περίεργα που πρέπει να φτιάξω. Πρέπει να ψάξω να βρω δύο διαφορετικές μάρκες λαστίχων για να τις βάλω στα παπούτσια της. Το τέμπλος του ναού χρονολογείται αυτό από το 1500, ταυτόχρονα με την αγιογράφηση. Είναι ξυλόγλυπτο, με φύλλο χρυσού επενδυμένο. Είναι το μοναδικό στην Κάρπαθο και ενδεχομένως στα Δωδεκανήσα, και είναι πολύ ενδιαφέρον. Το καθαρίσαμε πριν 10 χρόνια, το οποίο είναι κατάμαυρο. Ενδεχομένως το είχαν μαυρίσει σκόπιμα για να μην το καταστρέψουν οι εκάστοτε κατακτητές. Ο ναός βέβαια έχει καταστραφεί από το βρόχινο νερό που έρχεται από τη βροχή και μπαίνει μέσα από το εξωτερικό μέρος, γιατί υπήρχαν τα παλιά κεραμίδια. Το 1935 βγάλαν τα κεραμίδια, βάλανε τσιμέντο που δεν στεγνοποιήθηκε ο ναός, με αποτέλεσμα να καταστραφεί. Το 1974 αντικαταστήσαμε το κεραμίδια, βάλαμε και στεγνοποιήθηκε ο ναός. Αλλά τώρα είναι πολύ αργά, γιατί η καταστροφή είναι δεδομένη. Ξένο μου το ξένο, μου το μαντήλι σου, ξένο μου το
Οι παλιές γυναίκες δεν έχουν αλλάξει όπου και να πήγανε. Τώρα οι νέες τα έχουν αλλάξει τα πάντα. Το μέλλον είναι πάει στρατισμένο. Πάει κανονικά ολοταχώς. Ολοταχώς πίσω πάει, δεν πάει μουστάπιο. Το στείλες να το πλύνω, γλυκό μάνα μου. Επειδή ζω ακόμα και έχω και αναπτύξει τη οικογένεια, σωστή, μένω ευχαριστημένος. Ωστόσο, τώρα στο μέλλον δεν ξέρω τι θα γίνει. Γλυκό μάνα μου. Θα ήθελα να είμαστε σαν πριν νέοι και εγώ και οι γονείς μου που περνούσαμε πάρα πολύ ωραία στην αυλώνα, στις δουλειές, στις εξωτερικές. Αυτά τα θυμάμαι πάντα. Δίχως απού, δίχως σαπούνι και νερό. Αν συνεχίσει ο τουρισμός και υπάρχει και λίγη ζωή. Όταν δεν υπάρχει τουρισμός, θα καταρρεύσουν τα πάντα εδώ πέρα. Περδικούλα μου, ξενό μου θα το πλύνω. Περδικούλα μου. Είχα αυτοκίνητο εδώ. Το πρώτο αυτοκίνητο που ήρθε εδώ πέρα το έφερα εγώ. Ήρθα με σκοπό ότι θα ανοίξει ο δρόμος να δουλέψω σαν επαγγελματίας. Στην αρχή κάτι γινότανε. Για 1,5 χρόνο από το Γιαφάνι ήρθε ο δρόμος και πήγε πιο πέρα από εδώ που φαίνεται. Έγινε 10 χιλιόμετρα, 12 χιλιόμετρα δρόμος. Διενύχτη, γινήκα τα τεχνικά, το στρώσανε, χώμα βέβαια. Τώρα, 35 χρόνια δεν μπορούν να γίνουν 8 χιλιόμετρα δρόμος. Από λεφτά, δεκαπλάσια του κόστους. Και με το και με το αίμα της καρδιάς, και με το και με το αίμα της καρδιάς, το μόσχο σαπουνίζω, περδικούλα μου.